Γιατί πέρα στη σφαίρα, είναι το πα σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Επισόδιο, δεν μπορεί κανένα τίποτα. Γιάννη, το χάρηκα το μηχανάκι, έτσι. Πολύ αξεσουάρ, μπρεμπάκι, Ακράποβιτς, πάνω ζάξα μορτισεράκια, σκαλίτσα. Το χάρηκα το μηχανάκι. Λοιπόν, είμαστε σε ένα garage episode εδώ στα κόκκινα φεγγάρια που αυτή τη φορά θα μιλήσουμε με τον Γιάννη τον Καραγιαννάκη που είναι υπεύθυνος πωλήσεων στην BMW Μιλονάκης και θα μας πει τη δική του οπτική γωνία πάνω σε αυτό το μηχανάκι. Το έχεις οδηγήσει, το δίνεις στον κόσμο χρόνια, έχεις δει όλη την εξέλιξή του και πιστεύω ότι θα πεις εντελώς διαφορετικά πράγματα με αυτά που θα πούμε εμείς στο βίντεο και θα εντυπωσιάσεις τους πάντες γιατί είσαι εντυπωσιακός τύπος. Λοιπόν, R1250 GS, style trophy. Άνετος ως προς το κομμάτι της οδήγησής του βάσει της σέλας, της ηλεκτροανάρτησης, της ροπής σαν μηχανάκι. 1250 κυβικά κινητήρας, 136 άλογα. Κάγκελα προστασίας, για να μπορέσω να προστατεύσω και τα πόδια μου αλλά και τον boxer κινητήρα. Απίστευτη πέδηση στα φρένα, βάσει τον Brembo που φοράει μπροστά και πίσω. Tubeless ζάντες, για να μπορέσω να μην μείνω αντίστοιχα ποτέ στον δρόμο. Και η ηλεκτροανάρτηση βασική, γιατί έχω τη δυνατότητα να μπορέσω τη φόρτιση και την προφόρτιση, να φορτώσω το μηχανάκι μου με ένα δεύτερο άτομο, με ένα τριβάλιτσο, με πολλά πράγματα και να μην έχω κανένα τρόπο όσο στο να μην είμαι άνετος. Να μπορέσω δηλαδή να πάω μια βόλτα ξεκούραστα όσα χιλιόμετρα και να είναι. Αυτό είναι και το χαρακτηριστικό του GS. Μεγάλη κάλυψη ως προς το κομμάτι της ζελατίνας μέσα στο μηχανάκι, γιατί έχουμε αντίστοιχα τη δυνατότητα να σηκώσουμε τη ζελατίνα μας και είμαστε πλήρη καλυμμένοι από τον αέρα. Τα δύο ψυγεία ψύχουνε κεφαλές, κύλινδρα ή όλο το κινητήρα? Όλο το κινητήρα. Είμαστε δηλαδή... Όχι. Είμαστε... Όχι, αλλιώς. Έτσι. Τα δύο ψυγεία αντίστοιχα είναι ξεχωριστά για την κάθε κεφαλή. Ουσιαστικά είμαστε και υδρόψυκτοι και αερόψυκτοι, αλλά είμαστε περισσότερο στο υδρόψυκτο αυτή τη στιγμή. Εδώ έχουμε το connectivity. Η οθόνη μας αντίστοιχα μας λέει και όλους τι θέλουμε με τζίνι.
Εδώ αντίστοιχα βλέπουμε την κεντρική μας οθόνη. Έχουμε τη δυνατότητα λοιπόν να βλέπουμε το στροφόμετρό μας, το χιλιομετρητή μας, τι πρόγραμμα λειτουργούμε, τι ώρα είναι και μια εξωτερική θερμοκρασία και γενικότερα τι σχέση έχουμε αντίστοιχα στο κυβότιο, έτσι, την οποία μπορεί να διαβάσει και εδώ, όπως βλέπετε. Αντίστοιχα λοιπόν μετά έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το πρόγραμμα οδήγησης, έτσι, το οποίο έχουμε αποθηκεύσει από πριν, που μπορούμε να δούμε μέχρι 4 προγράμματα οδήγησης και μπορούμε να ρυθμίσουμε αντίστοιχα την ηλεκτροανάρτησή μας είτε σε σκληρότητα είτε σε αυξομοίωση στο πάνω μας κάτω, αυτό που λέμε δηλαδή ρύθμιση φόρτισης προφόρτισης, και επίσης μετά να μπορέσουμε να μπούμε στο μενού μας πατώντας εδώ και άλλη μία φορά κάτω, που βλέπουμε γενικότερα μία γενική εικόνα της μοτοσικλέτας. Έχουμε αντίστοιχα λοιπόν το keyless ride του, το οποίο το είδαμε και πρώτιστο στο πώς ανοίγει και το πώς κλείνει. Έχουμε το κλειδάκι στην τσέπη μας. Εδώ έχουμε την προεγκατάσταση του GPS της BMW, αντίστοιχα για να μπορέσουμε να κουμπώσουμε είτε το GPS μας είτε μια βάση τηλεφώνου και να είναι ασφαλισμένο. Βολικό μηχανάκι, ωραίο, καλή ορατότητα πίσω, προστατευμένος, τέλεια. Πάμε να ακούσουμε τον ήχο. Πολύ ωραίος ήχος, πάρα πολύ ωραίο. Στο κυβότιο, βούτυρο, ωραίο πράγμα. Ξεκινάμε άνετα, όμορφα, ωραία. Παίρνουμε το χρόνο μας, στρίβουμε δεξιά-αριστερά, αλλάζουμε πολύ εύκολα κατευθύνσεις, πολύ ωραία. Έχουμε δύναμη παραπάνω από ό,τι δείχνουν τα νούμερα. Φρένα, μια χαρά είναι και τα φρενάκια. Ωραία μοτοσυκλέτα, πολύ ωραία. Λοιπόν, R1250GS Trophy, R1250GS Adventure. Ποιες είναι οι βασικές διαφορές των δύο μοντέλων ουσιαστικά? Για αρχή ξεκινάμε με το μεγαλύτερο τεπόζιτο, το οποίο εμπεριέχεται στην έκδοση Adventure. Βλέπουμε και εδώ αντίστοιχα διαφορετική ζελατίνα, πιο μεγάλη εδώ για περισσότερη κάλυψη, συν αντίστοιχα τα φλάψη, οι ανεμοθράφτες όπως μπορούμε να τους πούμε, ελληνικότατα, που υπάρχει στο πλάι, το οποίο εν μέρει δεν εμπεριέχεται στο GS. Κάγκελα προστασίας, όχι μόνο κινητήρα, αλλά πάνω κάτω, αν δούμε εδώ. Εντούρο πατητήρες οι οποίοι αντίστοιχα φοράμε ποδοστήρια, όπως θέλει μπορεί να τα πει ο κάθε ένας, συν ότι στο Adventure έχουμε μια βασική διαφορά στο φρένο. Δηλαδή, επειδή μπορούμε να φορέσουμε μπότα, γιατί είναι ουσιαστικά για περισσότερο off-road διαδρομή, σε εισαγωγικά, έχει ένα διπλό φρένο, το οποίο ουσιαστικά κατεβαίνει και σηκώνεται πιο ψηλά το πόδι μου, βάσει της μπότας που μπορεί να φοράω αντίστοιχα της Enduro. Λέω εγώ τώρα. Στα φρένα είμαστε το ίδιο, στις ζάντες είμαστε το ίδιο. Στο μοτέρ είμαστε πάλι ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή έχουμε δύο ίδια μηχανάκια, αλλά μετά έχουμε και διαφορές λίγο στο κομμάτι της σέλας. Εδώ στο Adventure έχουμε μία σέλα πιο ψηλή, πιο εντουράδικη και πάλι, αλλά και συνάμα πιο άνετη στο ταξίδι μας. Όχι ότι στο GS θα με κουράσει, αλλά εδώ έχουμε μία μικρή και πάλι διαφορά. Επίσης, οι προεγκαταστάσεις, τα κάγκελα κοινώς πίσω που έχει ένα GS με ένα GS Adventure είναι τελείως διαφορετικά. Διότι παίρνουν τελείως διαφορετικές βαλίτσες. Το ένα παίρνει πλαστικές βάριο αντίστοιχα βαλίτσες και το άλλο εμπεριέχεται σε αλουμινένιες. Επίσης, στο GS δεν έχουμε προβολάκια, τα οποία εμπεριέχονται στο GS το Adventure για περισσότερη άνεση στην όρασή μας, ας το πούμε, και γενικότερα στο φωτισμό μας. Κατά τα άλλα μετά παίζουμε στο ίδιο μήκος κύματος. Και θα
θα σας πω και κάτι που εγώ έμαθα. Αυτό είναι ένα R1250 GS Trophy, όπου το Trophy είναι ο χρωματισμός. Μάλιστα. Γιάννη, δηλαδή βγαίνει και σε άλλα χρώματα το μηχανάκι αυτό. Βεβαίως, σαφώς. Βγαίνει αντίστοιχα στο style το Triple Black, στο style το Ice Grey και στο style το Rally. Δηλαδή έχουμε 4 χρωματισμούς. Δηλαδή έχουμε 4 χρωματισμούς, ακριβώς αυτό. Ωραία. Επίσης έχουμε και την έκδοση Adventure. Βεβαίως. Λοιπόν, την είδαμε. Βεβαίως. Και πες μου κατά τη γνώμη σου, ποια η διαφορά έχει ο κόσμος που θα επιλέξει την Adventure έκδοση από αυτή την εδώ πέρα την έκδοση? Ο κόσμος αντίστοιχα είναι περισσότερο. Πιο μεγαλόσωμη, πιο περιπετειώδης. Θα μπορούμε να το πούμε τύπου πιο μεγαλόσωμη, βέβαια στο χειρισμό του, έτσι, βάσει στισίματος, ζυγίσματος που μπορεί να έχει ο Boxer και όλα τα BMW κοινώς, έτσι, γιατί με το που ξεκινήσει είναι μηδενικό, μηδενίζουν στα κιλά τους. Αλλά για κάποιον ο οποίος θέλει το Adventure είναι περισσότερο, επειδή έχει ένα μεγαλύτερο τεπόζιτο, επειδή έχει τα κάγκελα πάνω κάτω και επειδή είναι ουσιαστικά για λίγο πιο μακρινή διαδρομή, με μεγαλύτερο τεπόζιτο για μεγαλύτερη αυτονομία. Δεν είναι για την καφετέρια, είναι για την καφετέρια σε άλλη χώρα. Ακριβώς. Ωραία. Κανονικά. Ωραία. Καφετέρια σε άλλη χώρα. Βεβαίως. Διότι η καφετέρια είναι σημαντικό κομμάτι της μοτοσυκλετιστικής κουλτούρας. Απλά το θέμα είναι, έχουμε μια καφετέρια, ξέρω εγώ, στην Αυστρία και εμείς θέλουμε να πάμε σε μια καφετέρια στο Ελσίνκι. Γιατί όχι. Απλά πράγματα. Άνετα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν άλλο ένα Garage Episode. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Γιάννη τον Καραγιαννάκη που ήταν μαζί μας, την BMW Μιλονάκης που μας φιλοξένησε και μας παραχώρησε φυσικά αυτή τη μοτοσυκλέτα, τη Γεωργία που μας αντέχεται στην κάμερα και φεύγω. Τον αφήνω αυτόν, φεύγω. Εμένα πάλι μόνο μου να μ' αφήσεις. Έλα μωρέ, φύγε και εσύ σιγά. Γεια σας. The tank is in perfect condition.